Και κύριοι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που βρίσκεστε σήμερα εδώ. Μια παρουσίαση που δεν αφορά απλώς ένα ιστορικό γεγονός, αλλά μια ολόκληρη εποχή, μια τραυματική περίοδο της ευρωπαϊκής ιστορίας. Ο πόλεμος στη Βοσνία δεν ήταν ένα απομονωμένο επεισόδιο. Ακούγομαι? Υπήρξε η κορύφωση μιας μακράς ιστορικής διαδρομής, όπου ταυτότητες, θρησκείες, αυτοκρατορίες και ιδεολογίες διασταυρώθηκαν και συγκρούστηκαν. Το βιβλίο που παρουσιάζουμε σήμερα δεν περιορίζεται στην περιγραφή της σύγκρουσης, επιχειρεί να ανατρέξει βαθύτερα, να εξετάσει τις ιστορικές, πολιτισμικές, πολιτικές διεργασίες που διαμόρφωσαν τη Βοσνία ως τόπο σύγκρουσης. Η σημασία αυτής της προσέγγισης είναι ουσιώδης, διότι η κατανόηση προηγείται της κρίσης, ή τουλάχιστον πρέπει να προηγείται της κρίσης η κατανόηση. Η αφήγηση ξεκινά από τη μεσαιωνική περίοδο, από τη διαμόρφωση της Βοσνίας ως γεωγραφικού και πολιτισμικού χώρου. Η Οθωμανική κυριαρχία εισάγει μια νέα κοινωνική και θρησκευτική πραγματικότητα. Η συνύπαρξη Ορθόδοξων, Καθολικών και Μουσουλμάνων δεν ήταν μόνο θεολογική διαφοροποίηση, ήταν κοινωνική, διοικητική και πολιτική αναδιάταξη. Στην ιστορία της Βοσνίας κάθε εποχή άφησε ίχνη που δεν εξαφανίστηκαν. Η μετάβαση από την Οθωμανική περίοδο στην Αυστρο-Ουγγρική διοίκηση σηματοδοτεί μια νέα φάση. Η περιοχή εντάσσεται σε διαφορετικό διοικητικό και γεωπολιτικό πλαίσιο, οι πληθυσμοί μετακινούνται, οι ισορροπίες μεταβάλλονται. Οι Βαλκανικοί πόλεμοι, ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος, ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος, δεν αφήνουν τη Βοσνία αλόβητη. Η περιοχή παραμένει ενταγμένη σε ευρύτερες συγκρούσεις. Μετά το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, η Ιουγκοσλαβία του Τίτο επιχειρεί να οικοδομήσει ένα πολυεθνικό κράτος. Η ισορροπία αυτή βασίστηκε σε μια κεντρική πολιτική αρχή, συγκράτηση εθνικών ανταγωνισμών μέσω μιας ομοσπονδιακής δομής. Για δεκαετίες το σύστημα αυτό παρήγαγε σχετική σταθερότητα, όμως οι ταυτότητες δεν εξαφανίστηκαν, παρέμειναν ενεργές κάτω από την επιφάνεια, υπέβοσκαν οι ταυτότητες. Το βιβλίο δεν παρουσιάζει την περίοδο αυτή ως μονοσήμαντη, την εξετάζει ως περίοδο μιας σύνθετης ισορροπίας. Ο Ιώσιπ Μπροζ Τίτο πέθανε στις 4 Μαΐου του 1980. Η δεκαετία του 80 φέρνει οικονομικές δυσκολίες, πολιτικές μεταβολές και μετασχηματισμούς στην Ανατολική Ευρώπη. Η Ιουγκοσλαβία της δεκαετίας του 1980-1990 δεν ήταν πια το ίδιο σταθερό και συγκεντρωτικό κράτος που ήταν επί Τίτο. Τυπικά παρέμενε ενιαία ομοσπονδία, αλλά στην πράξη βρισκόταν σε βαθιά πολιτική, οικονομική και εθνοτική κρίση που έτρωγε τα θεμέλια της. Η διάλυση της Ιουγκοσλαβίας στις αρχές της δεκαετίας του 90 άνοιξε μια περίοδο βαθιάς αβεβαιότητας στα Βαλκάνια. Μέσα σε αυτή τη ρευστή και εύθραυστη συγκυρία, η Βοσνία και η Ερζεγοβίνη βρέθηκε στο επίκεντρο μιας σύγκρουσης που έμελε να συγκλονίσει ολόκληρη την Ευρωπαϊκή Ήπειρο. Ο πόλεμος που ξέσπασε το 1992 δεν υπήρξε απλώς μια στρατιωτική αναμέτρηση, υπήρξε μια σύγκρουση στην οποία συναντήθηκαν ιστορικές μνήμες αιώνων, εθνικές διεκδικήσεις, πολιτικές, στρατηγικές και διεθνείς παρεμβάσεις. Η πολιορκία πόλεων, οι μαζικές μετακινήσεις πληθυσμών, οι δραματικές ανθρωπιστικές συνέπειες του πολέμου υπενθύμησαν με οδυνηρό τρόπο ότι ακόμα και στο τέλος του 20ου αιώνα η Ευρώπη δεν ήταν απαλλαγμένη από τα τραύματα της ιστορίας της. Η σύγκρουση τερματίστηκε το 1995 με τη Συμφωνία του Ντέιν, η οποία έθεσε τέλος στις εχθροπραξίες και διαμόρφωσε ένα νέο θεσμικό πλαίσιο για τη Βοσνία και Ερζεγοβίνη. Ωστόσο, όπως υπογραμμίζει και το βιβλίο που παρουσιάζουμε σήμερα, το τέλος ενός πολέμου δεν σημαίνει απαραίτητα και το τέλος της ιστορίας. Οι μνήμες, οι ερμηνείες, οι συζητήσεις γύρω από αυτή την περίοδο εξακολουθούν μέχρι σήμερα να επηρεάζουν τον τρόπο με τον οποίο κατανοούμε την περιοχή και το παρελθόν. Το βιβλίο εξετάζει τις πολιτικές ηγεσίες,
τις διεθνείς παρεμβάσεις, τη δυναμική των εθνοτικών διεκδικήσεων και τον τρόπο με τον οποίο η σύγκρουση κλιμακώθηκε. Ένα από τα κύρια χαρακτηριστικά του βιβλίου είναι ότι η ανάλυση δεν περιορίζεται σε γεγονότα. Εξετάζει αφηγήσεις. Έτσι η ιστορία παρουσιάζεται ως αφήγηση. Σε περιοχές όπου οι ταυτότητες έχουν βάθος αιώνων, η ιστορία δεν λειτουργεί μόνο σαν επιστημονική έρευνα, λειτουργεί ως μνήμη, λειτουργεί ως διεκδίκηση της αλήθειας, λειτουργεί ως ερμηνευτικό εργαλείο. Το βιβλίο που παρουσιάζουμε σήμερα συνιστά μια συγκεκριμένη ιστορική ανάγνωση που προσθέτει μια φωνή στο διάλογο για το πώς πρέπει να ερμηνεύουμε τα γεγονότα. Η αξία του βρίσκεται στο ότι δεν αντιμετωπίζει τον πόλεμο σαν μια στιγμιαία έκρηξη, αλλά τον εντάσσει σε μια ιστορική συνέχεια. Η μελέτη της ιστορίας εμπεριέχει ευθύνη. Όταν τα γεγονότα είναι πρόσφατα και τα τραύματα είναι ακόμα ζωντανά, η ιστορική γραφή δεν είναι ουδέτερη πράξη. Είναι συμμετοχή στο δημόσιο διάλογο. Ένα τέτοιο βιβλίο δεν μπορεί να διαγράψει τον πόνο, δεν μπορεί να επιλύσει τις αντιθέσεις, αλλά τι μπορεί να κάνει, μπορεί να προσφέρει πλαίσιο, το οποίο πλαίσιο είναι η προϋπόθεση της κατανόησης. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Το λόγο έχει ο Λεβόν Αργαζιάν τώρα. Γεια σας. Να το αφήσω και εγώ το μικρόφωνο, καλύτερα να τα πούμε έτσι, χωρίς μικρόφωνο. Να ακούγομαι, απλώς αν δεν ακούγομαι καλά, πείτε μου να μιλάω πιο δυνατά. Καταρχάς ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους τους παρεμπιστόμενους. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στο φίλο μου τον Γιώργο τον Γαγαλή, που με τίμησε να μιλήσω για το βιβλίο που έχει γράψει. Και φίλος όταν λέω, δεν λέω μόνο φίλος επειδή έχουμε γνωριστεί και κάνει κάποια παρέα, αλλά φίλος ιδεολογικά και στα πιστεύω και στις πατριωτικές ιδέες. Δυστυχώς τη σήμερα ημέρα κάποια πιστεύω μας είναι χαμένα και ο Γαγαλής, ο φίλος μου καλός, τα παρουσιάζει. Θέλω να σας μιλήσω για το βιβλίο που έχει γράψει «Ο πόλεμος στο Κόσοβο». Έχει κάνει μια αναλυτική επιστημονική ανάλυση που παρουσιάζει όλα τα γεγονότα από όλες τις πλευρές. Μας μιλάει για όλα τα γεγονότα συγκεκριμένα, με επιστημονικές έρευνες και τα παρουσιάζει με ημερομηνίες και πώς έχουν διεξαχθεί. Μιλάει για την Ιουγκοσλαβία, πώς διαμελίστηκε σε κομμάτια, πώς το Κόσοβο ανεξαρτοποιήθηκε και τι μεγάλη επιρροή είχε το ΝΑΤΟ απάνω σε αυτό. Ακόμα ακούσαμε και ένα παραμύθι ότι πρέπει να πέμπουμε στην Ιουγκοσλαβία για να μην έχουμε έναν ελληνοτουρκικό πόλεμο. Δεν ξέρω αν το θυμόσαστε, αλλά αυτή είναι μια πραγματικότητα. Ο Γιώργος έχει αναλύσει όλο αυτό το επιστημονικό κομμάτι. Δεν θέλω να πω στις λεπτομέρειες, να σας πω για πρόσωπα, για τον Σλόμποντα Μιλόσεβιτς, τον Αντάμ Ριζάη, τι ρόλο έχει παίξει το Ουτσεκά και όλα αυτά. Ο καθένας να μπει, να αφιερώσει λίγο χρόνο να διαβάσει το βιβλίο, να ταυτιστεί με κάποιες απόψεις, να κάνει κάποιες προσωπικές επιστημονικές έρευνες που θα μπορέσει να καταλάβει τι προβλήματα ακόμα και σήμερα δημιουργεί αυτή η κατάσταση που έχει δημιουργηθεί στα Βαλκάνια, πώς επηρεάζει το σήμερα, το χτες που χτίσανε οι νατοικές δυνάμεις, που καλός ή κακός για κάποιον να τα πιστεύω του, πώς επηρεάζουν την ιστορία και τη γεωγραφία αυτής της περιοχής. Μια Ιουγκοσλαβία που ζούσε ειρηνικά και μετά την πτώση της Σοβιετικής Ένωσης, πώς επηρεάστηκε και τη διαμελήσανε σε τόσα κομμάτια και τι επιρροή έχουν οι χώρες αυτές και πώς η Ελλάδα στάθηκε δίπλα και τι έκανε. Όλα αυτά παρουσιάζονται σε αυτό το ωραίο βιβλίο. Είναι πάρα πολύ καλό να καθίσετε να διαβάσετε, να αφιερέσετε λίγο χρόνο και να μελετήσετε τις ημερομηνίες, το πώς έχουν ξεκινήσει τα ιστορικά γεγονότα και πώς έχει φτάσει σε αυτό το σημείο και σήμερα αυτή τη στιγμή το Κόσοβο ακόμα να μην έχει έρθει σε μία ειρήνη που θα μπορούσε να έχει λυθεί με ένα διαφορετικό τρόπο. Σας ευχαριστώ πολύ, σας εύχομαι καλή συνέχεια.
Ζωή, σταμάτα, έχεις το λόγο τώρα. Ναι, σταματά. Σταματά. Να σας συστηθώ, είμαι ψυχιατρική κοινωνική λειτουργός και ψυχοθεραπεύτρια και κοινωνιολόγος και σας το λέω γιατί μέσα από αυτή τη ματιά διάβασα και τα δύο βιβλία. Οπότε με τράβηξε η προπαγάνδα και τα βασανιστήρια, οι βιασμοί γυναικών και θεματικά λοιπόν αναφέρομαι και στα δύο βιβλία. Αυτό που παρατήρησα είναι ότι και τα τρία βιβλία καλύπτουν την ανάγκη να ακουστεί επιτέλους μία φωνή που λέει την αλήθεια για τα πραγματικά γεγονότα και όχι αυτά που λέει προπαγάνδα. Παραδείγματος χάρη, και αυτό που παρατήρησα είναι ότι το βιβλίο «Πόλεμο στο Κόσοβο» εξετάζει τη δράση του Τσεκά στο Κωσυφοπαίδιο, την αντίδραση του Μιλόσεβιτς, Προέδρου της Ιουγκοσλαβίας, και πώς το ΝΑΤΟ υποστήριξε τους Αλβανούς, που εν τέλει συνθηκολόγησαν σε βάρος της Ιουγκοσλαβίας. Το βιβλίο «Πόλεμος στη Βοσνία» εξετάζει τη δράση και των μουσουλμανοκροατικών παραστρατιωτικών ομάδων του ΚΟΣ. Βασικά χαρακτηριστικά της δράσης του Τσεκά αλλά και των μουσουλμανοκροατικών παραστρατιωτικών ομάδων του ΚΟΣ από την άποψη της ψυχολογίας είναι τρομοκρατικές ενέργειες και εκφοβισμοί στους ντόπιους Σέρβους για να τους αναγκάσουν να φύγουν, να αδειάσουν τον τόπο, έτσι, για να μείνουν οι Αλβανοί. Παραδείγματος χάρη αναφέρει το Μάιο του 1992 επίθεση των μουσουλμάνων σε στρατιωτικά οχήματα νοσοκομιακού κονβόη του Ιουγκοσλαβικού στρατού στο Σεράγεβο στη Βοσνία, όπου πέρα από το ότι σκότωσαν πολλούς επιβαίνοντες, δολοφόνησαν τους εχμαλώτους και τους τραυματίες. Επίσης, στο Μπανόβιτσι βίασαν και κακοποίησαν μία γυναίκα της Ζεντζάνα, τόσο που της προκάλεσαν ανικανότητα στο περπάτημα. Άλλο παράδειγμα τρομοκρατικών ενεργειών, σε μάχες του Οράχοβα στο Κόσοβο και Μαλίσεβο και Κλέτσκα χτυπήθηκαν αστυνομικά τμήματα, σχολεία, ταχυδρομεία, κέντρα υγείας, τμήματα, σχολεία, επίσης μοναστήρια όπου εχμαλώτησαν το προσωπικό, αλλά και στα μοναστήρια τους καλογύρους, κατέστρεψαν ορθόδοξες εκκλησίες και σπίτια πολιτών και εχμαλώτησαν τους κατοίκους. Δημιούργησαν στρατόπεδα συγκέντρωσης και προέβησαν σε εκτελέσεις και βιασμούς γυναικών. Επίσης, στο Ράτσακ κοντά αναφέρεται σε ενέδρες σε οχήματα αμάχων και λεωφορεία, αλλά και σε αστυνομικά τμήματα, απαγωγές ακόμα και γιατρών, πυροσβεστών και άλλες βιοπραγίες. Τα ίδια και στον πόλεμο της Βοσνίας, παραδείγματος χάρη στο Μπροντ, βασανισμοί όχι μόνο εχμαλώτων στρατιωτών, αλλά και αμάχων και παιδιών, και αναφέρει λεπτομερώς κάψιμο με βενζίνη, χειροβομβίδες στα στόματά τους, ξυλοκοπήματα με ρόπαλα, υποκόπανους και αιχμηρά αντικείμενα, ακροτηριασμοί ακόμα και γεννητικών οργάνων, σεξουαλικά βασανιστήρια, ανασκολοπισμοί, αυτό που λέμε τους σουβλίζανε, και εκτελέσεις τους με ομαδικούς τάφους. Μάλιστα, μετά την νίκη των Κροατών στην Κράινα, σφάγιασαν τουλάχιστον 1.500 Σέρβους πρόσφυγες που αδειάζανε την πόλη, φεύγανε για να γλιτώσουν, και θεωρείται η μεγαλύτερη φυλετική εκαθάριση των Βαλκανίων, δηλαδή γενοκτονία. Επίσης, άλλο χαρακτηριστικό αυτών των βιβλίων είναι τα παιχνίδια της προπαγάνδας που παρουσίαζε τους μουσουλμάνους ως θύματα, τους Κροάτες ως υπερασπιστές του δικαίου και τους Σέρβους ως τέρατα. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι στο Ρατσάκ, το Κόσοβο, η σκηνοθετημένη αλλαγή του πεδίου μάχης. Γενικά, σαν οι πολυτακτικοί αντάρτες δεν φορούσαν στολές του Τσεκά και όταν πρόκειται να αχμαλωτιστούν πετούσαν τα όπλα τους και παρίσταναν τους απλούς χωρικούς. Αλλά στο Ρατσάκ το σκηνοθέτησαν σαν να είχε γίνει σφαγή αμάχων με διαμελισμένα πτώματα τα οποία οι ίδιοι διαμέλισαν, με ματωμένα ρούχα τα οποία όμως δεν είχαν τρύπες από σφαίρες που φαινόταν ότι τα φορέσαν από πάνω, και το ίδιο τα καπέλα τους. Αλλά που όμως οι φωτογραφίες δημοσιεύτηκαν παγκοσμίως σε συνεργασία με το δυτικό τύπο
και εταιρείες δημοσίων σχέσεων των Ηνωμένων Πολιτειών, παρουσιάζοντας τους Σέρβους ως εγκληματίες με δράση επεκτατισμού, δίνοντας τη δικαιολογία στο ΝΑΤΟ να κάνει επέμβαση ακόμα και με βόμβες διασποράς, όπως στη Μάγια Ζες, στα δεξιά του Ράσα Κοσάρες, όπου άφησαν πίσω τους ξεριζωμένα δέντρα, βαριά τραυματισμένους και ανθρώπινα μέλη διασκορπισμένα και πολλούς σκοτωμένους. Αλλά και πιο πριν, στον πόλεμο της Βοσνίας, βλέπουμε τον διοικητή των δυνάμεων των Ηνωμένων Εθνών να κατηγορεί τη μουσουλμανική κυβέρνηση ότι εσκεμμένα άφησε τον ανατολικό θύλακα του Γκοράζντε να πέσει στους Σέρβους και ότι με ψευδή στοιχεία για τον αριθμό των θυμάτων και το βαθμό καταστροφής της πόλης προκάλεσαν πάλι επέμβαση του ΝΑΤΟ. Και ότι η Βοσνία, ο ίδιος κατηγόρησε και τη βοσνιακή ηγεσία ότι προτίμησε να θυσιάσει πολίτες της προκειμένου να αναγκάσει τη Δύση να μπει στον πόλεμο, αλλά και τα Ηνωμένα Έθνη να άρουν το εμπάργκο πώλησης όπλων προς τους μουσουλμάνους. Επίσης βρίσκουμε στο βιβλίο για τη Βοσνία ότι αναφέρεται ότι ενώ 8.000 Σέρβοι εκτελέστηκαν από μουσουλμάνους, η προπαγάνδα έπιθε την κοινή γνώμη ότι δολοφονήθηκαν από τις σερβοβοσνιακές δυνάμεις. Ως προς τους βιασμούς γυναικών τώρα. Ο βιασμός γίνεται ένα εργαλείο τρόμου και ελέγχου και κυρίως είναι πράξεις ατίμωσης του πατέρα των γυναικών, των αδερφιών τους και του συζύγου τους, ακόμα και των ανδρών της κοινότητας. Οι Βόσνοι μουσουλμάνοι βίασαν ακόμη και μουσουλμάνες γυναίκες όπως την Βεχίντα Ντεντίκ και δημιούργησαν πάρα πολλούς διάσπαρτους οίκους ανοχής με εχμάλωτες γυναίκες. Ο πιθανός αριθμός από την Επιτροπή Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων του ΟΗΕ υπολογίζεται σε 2.400 Κροάτισσες και Σέρβες. Μάλιστα, σε μια ιατροδικαστική διδακτορική διατριβή στο Ινστιτούτο Ιατροδικαστικής Ιατρικής της Πρίστινα στο Κόσοβο, εξετάζεται το έγκλημα των βιασμών και εγκληματολογικά και κοινωνιολογικά και νομικά ως βία με βάση το φύλο με ύψιλον, αλλά και ως άνηση νομική μεταχείριση λόγω προκαταλήψεων εξαιτίας του φύλου. Έτσι έχουμε καταγγελίες που απορρίφθηκαν με προχειρότητα στα δικαστήρια λόγω ανεπαρκών αποδείξεων ή που οι θύτες καταδικάστηκαν αλλά με επίοικείς ελαφρότατες τιμωρίες. Και στο Κόσοβο και στη Βοσνία οι κατηγορούμενοι κακοποίησαν τις εχμάλωτες γυναίκες με συστηματική απομόνωση σε οίκους ανοχής και ψυχολογικά και σωματικά, αφήνοντάς τις ευάλωτες και σε ψυχική κατάρρευση πέρα από τις αναπηρίες που τους δημιούργησαν και τα σεξουαλικώς μεταδιδόμενα νοσήματα. Δυστυχώς μάλιστα ακολούθησε κοινωνικός στιγματισμός, μομφές, θυματοποίηση και σε πολλές περιπτώσεις για να ξεπληθεί η ντροπή, η ίδια της η οικογένεια κρύβει τη βιαστήσα. Κάτι παρόμοιο που συνέβαινε και στην Κύπρο. Ας πούμε στην Κύπρο, μία 15χρονη βιαστήσα από Τούρκους εισβολής την κλείσανε στο σπίτι οι γονείς της και βγήκε μόνο όταν ήταν 55 χρονών νεκρή από καρκίνο. Το ίδιο συνέβη και αυτή ο στιγματισμός και να κρύβουν το θύμα και στην περιοχή εκεί. Οι συνέπειες είναι μακροχρόνιες ή και για όλη τους τη ζωή, τόσο από τις σωματικές βλάβες και τις προκληθήσεις αναπηρίες, όσο και από βαριά ψυχικά τραύματα, το λεγόμενο μετατραυματικό σύνδρομο, κατάθλιψη, αυτοκτονίες και άλλες παθολογίες ψυχιατρικές. Σε αυτό δυστυχώς συμβάλλει η ίδια η κοινωνία με κοινωνικό βιασμό τόσο από το συγγενικό περιβάλλον, το εργασιακό περιβάλλον και τη γειτονιά. Αυτό το έβγαλε έρευνα το Ινστιτούτο αυτό που σας ανέφερα, αντιμετωπίζοντάς τες με χλευασμό, λεκτικό εκφοβισμό, ακόμη και σε μερικές περιπτώσεις με απαγόρευση εκκλησιασμού, ως στιγματισμένες, μολυσμένες, βρώμικες, και όπου τις χωρίζουν οι σύζυγοι, οι αραβωνιαστικοί και εξαναγκάζονται σε εκτρώσεις ή υιοθεσίες των βρεφών τους.
Οι βιασμοί αντρών επίσης είναι λιγότεροι, αλλά και αυτοί με βαριές σωματικές βλάβες και ψυχολογικές και πολύ χαμηλή αυτοεκτίμηση. Βασικό στοιχείο σε όλα αυτά, το έλλειμμα δικαιοσύνης. Δεν δικαιώθηκαν για όλα αυτά τα εγκλήματα πολέμου, διότι εμποδίστηκαν με κάθε τρόπο οι προσπάθειες να συλλέξουν στοιχεία. Τέλος, επισημαίνω ότι σαν κείμενα, αυτό είναι καταπληκτικό, δηλαδή μπορεί να το διαβάσουν και απλοί άνθρωποι, όχι μόνο άνθρωποι που είναι στρατιωτικοί και όλα αυτά. Σαν κείμενα είναι περιγραφικά με πολλές λεπτομέρειες ιστορικά εξακριβωμένες και έχουν μία γλαφυρότητα στον τρόπο που αφηγείται ο συγγραφέας. Προσφέρουν στον αναγνώστη ένα έντονα ζωντανό κείμενο με τέτοια παραστατικότητα που οι περιγραφές του πολεμικού σκηνικού είναι σχεδόν κινηματογραφικές εικόνες, σαν να τη ζεις εκεί, σαν να είσαι μέσα. Παραδείγματος χάρη βλέπουμε την ψυχική οδύνη των στρατιωτών που δεν μπορούσαν να βοηθήσουν τους ετοιμοθάνατους ακροτηριασμένους συντρόφους τους. Ή παραδείγματος χάρη στο χωριό Οπτεκούζα, όπου οι Σέρβοι κάτοικοι ήσαν μειοψηφία, οι Ουτσεκά απομόνωσαν τις γυναίκες σε ένα δωμάτιο και τους άντρες στο υπόγειο, όπου ακούγονταν να ουρλιάζουν, ενώ μια μητέρα οικέτευε να σκοτώσουν αυτήν και τον άντρα της στη θέση του 16χρονου γιού της, και ο γιος να της φωνάζει να μην ανησυχεί και τελικά να τον δολοφονήσουν. Και αυτή η αφήγηση βοηθά ακόμα και τον πιο απλό αναγνώστη να νιώθει ότι τα ζει ο ίδιος και άρα να μπορέσει να κατανοήσει, γιατί όλα αυτά επηρεάζουν ως και σήμερα τον τοπικό πληθυσμό, όπου διαιωνίζεται η υψηλή εγκληματικότητα εθνοτικών εντάσεων και με την Αλβανία να επιδιώκει ακόμα και σήμερα την άσκηση επιρροής στην περιοχή. Μία άλλη κινηματογραφική σκηνή είναι πολύ ωραία, που δείχνει την τακτική που είχαν, προσπαθώντας οι Αλβανοί να εντοπίσουν τις θέσεις των Σέρβων τη νύχτα. Είναι μια πολύ ωραία σκηνή. Είχαν ανάψει πυρσούς, προσπαθώντας να κάνουν τους Σέρβους να προδώσουν τις θέσεις τους με το να πυροβολήσουν. Αλλά ήταν και η ατμόσφαιρα πολύ τρομακτική, η υπερφυσική ατμόσφαιρα. Πραγματικά νομίζεις ότι βλέπεις ταινία μέσα από το βιβλίο του αγαπητού Γιώργου. Και ήταν, λέει, πράγματι σαν ταινία το τρόμου, αλλά οι Σέρβοι δεν πρόδωσαν τις θέσεις τους, αντίθετα οι Αλβανοί, λέει, έδωσαν τις δικές τους. Οπότε είναι ένα βιβλίο που κανείς το διαβάζει με πολύ ενδιαφέρον και το ζει. Αυτό ήθελα να πω από τη μεριά μου, και εκεί εστιάστηκε η δική μου ματιά, λόγω και του επαγγέλματός μου. Το λόγο παίρνει ο φίλος μου Γιάννης Κουμαριώτης. Καλησπέρα σε όλους. Θα πιάσω το νήμα από εκεί που το άφησε η φίλη μας η Ζωή, και προσπαθώντας να συνδέσω όλα όσα έχουν πει όσοι προηγήθηκαν πριν από μένα, έχω να σας πω ότι ο φίλος μας, αδερφός μας Γιώργος, εκτός από εκπαιδευτικός, είναι και ένας υπέροχος αξιωματικός. Αυτά που έχει γράψει δεν είναι απόψεις, είναι αξιώματα, και κάθε τι που μας διδάσκει είναι αξίωμα, δεν είναι απλά μία άποψη. Στηρίζεται πάντα σε παρατήρηση, καταγραφή, ανάλυση, βγάζει τα συμπεράσματά του και από εκεί εκπονεί ολόκληρα έργα. Στα σεμινάρια τα οποία μας έχει διδάξει, χρησιμοποιεί πάντα παραδείγματα, ό,τι έχει εφαρμοστεί, ό,τι έχει προηγηθεί, ό,τι έχει παρατηρηθεί στη στρατιωτική ιστορία, και πάνω σε αυτά εκπονεί ολόκληρα έργα. Είναι ένας εκπληκτικός αξιωματικός, γιατί οι απόψεις του είναι αξιώματα, έχει άξιο όμα. Στα βιβλία του λοιπόν αυτά που έχει γράψει, ως γνήσιος εκπαιδευτικός και ως ένας καταπληκτικός αξιωματικός, μπορεί και κρύβει κάποια νοήματα, κάποιες εικόνες, και αφήνει τον αναγνώστη να βγάλει τα δικά του συμπεράσματα. Ένα από αυτά τα παραδείγματα που μπορώ να σας παραθέσω είναι το εξής. Στο βιβλίο «Πόλεμος στη Βοσνία», στη σελίδα 93,
μας περιγράφει την επίθεση στο στρατιωτικό κομβόι της JNA στην Τούσλα. Πραγματοποιήθηκε στις 15 Μαΐου του 1992. Η επίθεση οργανώθηκε από την Πατριωτική Ένωση και εκτελέστηκε από μια οργάνωση που λεγόταν Πράσινα Μπερέ. Σε αυτή την επίθεση λοιπόν κινήθηκαν 200 σέρβικα οχήματα, τα οποία τα πλαισίωσαν 600 στρατιώτες. Αν κάνετε έναν πρόχειρο υπολογισμό, σημαίνει ότι σε κάθε όχημα υπήρχαν 3 στρατιώτες. Οδηγός, συνοδηγός, ένας επιβάτης. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό το κομβόι ήταν μοιραίο να εξαφανιστεί από προσώπου γης, γιατί με τέτοιο προσωπικό τι να υπερασπίσει. 200 οχήματα με 3 ανθρώπους σε κάθε όχημα. Δεν γίνεται. Επίσης, δείχνει πάρα πολύ με παραστατικό τρόπο ότι υπήρχαν πληροφορίες εκ των έσω. Κάθε φορά που γινόταν ένα κομβόι, μια στρατιωτική κίνηση, ήταν προδομένη. Τους περίμεναν και υπήρχαν ενέργειες. Ένα άλλο παράδειγμα που μπορώ να πω είναι η επίθεση στο στρατιωτικό κομβόι στο φαράκι της ΖΕΠΑ. Έτσι όπως το περιγράφει λοιπόν, μπορεί να καταλάβει οποιοσδήποτε ότι όταν κινείς ένα τμήμα και πρέπει να περάσεις από ένα φαράκι, το πρώτο που πρέπει να εξασφαλίσεις είναι τα δεσπόζοντα υψώματα, για να μπορεί να περάσει ο άλλος από μέσα. Ο Γιώργος, χωρίς να το γράφει μονολεκτικά, αφήνει τον αναγνώστη να το καταλάβει. Και μέσα σε αυτό το γεγονός, ο διοικητής του κομβόι, αυτός που είχε το γενικό πρόσταγμα, όταν υπήρχε η ενέδρα, πήρε και 20 στρατιώτες και έφυγε για να πάει να φέρει βοήθεια, επειδή ο ασύρματος ήταν χαλασμένος. Χωρίς να λέει λοιπόν ότι υπήρχαν πληροφορίες, χωρίς να λέει ότι υπήρχαν παρατηρητές από την πλευρά των μουσουλμάνων, μπορούν όλοι να το κατανοήσουν, γιατί όλες οι κινήσεις ήταν προδομένες. Έχουμε λοιπόν να πούμε ότι ο Γιώργος, με όλο το έργο που έχει κάνει, με τα 3 βιβλία που έχει γράψει, με την εκπληκτική διήγηση που υπάρχει μέσα, με τον τρόπο που τα παρουσιάζει, μπορεί και δίνει στον αναγνώστη και καταλαβαίνει πολύ περισσότερα πράγματα και του δίνει το έναυσμα να ψάξει και λίγο παραπάνω. Εγώ να σας δηλώσω υπεύθυνα ότι εγώ, προσπαθώντας να κάνω μία παρουσίαση που να μπορεί να προσθέσει κάτι σε όλους τους άλλους αφηγητές, έψαξα να βρω πληροφορίες. Πληροφορίες για τα γεγονότα στο Κόσοβο, στη Βοσνία και οπουδήποτε αλλού, όσο και να έψαξα, δεν βρήκα. Δεν βρήκα. Πήγα στο βιβλιοπωλείο Πολιτεία, τίποτα. Πήγα σε άλλα βιβλιοπωλεία μεγάλα στην Ιπποκράτη, στην Αστριδίου, δεν βρήκα τίποτα. Ένα διήγημα βρήκα μόνο, το οποίο είναι διήγημα και είναι μυθιστόρημα. Το έχει γράψει ο Κυριάκος Καφάριος. Πέρα από αυτό δεν βρήκα τίποτα. Οπότε, κλείνοντας λοιπόν την ομιλία που έχω να πω, είναι ότι τα 3 αυτά βιβλία, κατά τη γνώμη μου, είναι τα μοναδικά που μπορούν να ενημερώσουν τον αναγνώστη για το τι συνέβη. Πέρα από αυτά δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Αυτά. Ευχαριστώ πολύ. Ο Σταύρος Κοπίτας έχει το λόγο. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Πίτα Σταύρος, είμαι και εγώ μέλος του ΝΕΑ και θα πούμε 2 πραγματάκια για το Κόσοβο, γιατί αυτό είναι το κομμάτι μου. Δεν θα περιαυτολογήσω, θα πω πολλά πράγματα. Απλά θα πω, όπως είπαν και οι προηγούμενοι συνομιλητές, ότι τα βιβλία του Γιώργου είναι πολύ εξειδικευμένα, αναφέρονται σε συγκεκριμένα πράγματα, τα οποία δεν υπάρχουν πουθενά σε καμιά βιβλιογραφία. Εγώ, να σας πω την αλήθεια, όταν μου θυμάμαι το Κόσοβο, να το πω έτσι πολύ λαϊκά, έπαθα πλάκα.
γιατί δεν ήξερε ότι οι Αλβανοί, ο Αλβανικός στρατός δηλαδή, χτύπησε τους Σέρβους μέσα στο Κόσοβο από την Αλβανία. Υπάρχουν συγκεκριμένα παραδείγματα μέσα στο βιβλίο. Καλά, τώρα για τις θεωρίες και αυτά των Τσεκάδων τα γνωρίζουμε, αλλά δεν γνωρίζαμε λεπτομέρειες. Επίσης, ειδικά στο βιβλίο του Κωσόβου αναφέρεται και το κουπάκι αυτό το οποίο κάνουν οι Δυτικοί, δηλαδή σε όποια περιοχή θέλουν να την χτυπήσουν και να την πάρουν το μέρος τους, τότε χρησιμοποιούν κάποιες άλλες ομάδες, είτε παραστρατιωτικές είτε παρακρατικές, έτσι ώστε να μπορέσουν να την ελέγξουν. Το ίδιο κάνανε και με το Κόσοβο στην ουσία. Λειτουργήσαν βάσει ενός σχεδίου το οποίο είναι γνωστότατο πλέον, και βάσει της γεωπολιτικής μπορέσανε και κατορθώσανε να κλέψουν εντός εισαγωγικών το Κόσοβο από τη Σερβία. Το βιβλίο είναι μικρό, αλλά πολύ περιεκτικό σε μάχες. Δηλαδή, αν κάποιος στρατιωτικός θέλει να κάτσει και το διαβάσει, μπορεί να δει πάρα πολλά παραδείγματα τα οποία αναφέρονται σε ενέδρες, βομβαρδισμούς, στοιχεία πυροβολικού και οτιδήποτε άλλο. Κάτι άλλο το οποίο εμένα επίσης με εξέπληξε ήταν πάρα πολύ η λεπτομέρεια πάνω στις μάχες. Και γενικότερα μπορώ να πω ότι, όπως είπε και ο φίλος μας ο Γιάννης, δεν υπάρχει πουθενά κάτι τέτοιο. Εγώ δεν θα σας είπα, δεν θα προευθολογήσω. Το μόνο που έχω να πω είναι ένα μπράβο στον Γιώργο, όπου μπόρεσε και ανέλαβε και αυτή την ευθύνη, γιατί είναι ευθύνη αυτό το πράγμα να γράψεις στις μέρες μας κάποια πράγματα τα οποία είναι ιστορικά, είναι δύσκολα, γιατί περιέχουν και κάποια πράγματα τα οποία χτυπάνε περισσότερο δυστυχώς στη Δύση, γιατί αυτή δημιούργησε πολλά προβλήματα στη γειτονιά μας, όπως δημιουργεί και στο Ιράκ κάτω και στη Μεσοποτάμια, στη Μέση Ανατολή, με τη βοήθεια βέβαια των Εβραίων. Όχι ότι είμαστε εναντίον της Δύσης, αλλά θέλουμε κάποια πράγματα να είναι σωστά. Δεν θέλουμε να είναι ανεξέλεγκτα. Το ίδιο συνέβη και στο Κόσοβο, το ίδιο συνέβη και στη Βοσνία, το ίδιο συνέβη σε όλα τα Βαλκάνια. Και δυστυχώς μπορεί και εμείς, επειδή δεν ξέρω, είμαστε τα καλά παιδιά, είμαστε αυτοί οι οποίοι προσπαθούμε να έχουμε μία δυτικοκεντρική σκέψη αυτή τη στιγμή. Δεν είχαμε την ίδια τύχη. Όχι ότι μπορεί να μην την έχουμε. Εγώ αυτά έχω να πω, ένα μεγάλο μπράβο στον Γιώργο και ισανότερα. Ευχαριστώ όλους τους συνομιλητές που είπαν τόσο καλά λόγια για μένα, πραγματικά, μέσα από την καρδιά μου. Πριν κλείσουμε θα ήθελα να σας πω δύο λόγια. Και αυτά τα δύο λόγια θα ήταν γιατί έγραψα αυτά τα βιβλία, έτσι. Καταρχάς, όταν ξεκίνησε ο πόλεμος στην Ιουγκοσλαβία, βρισκόμουν στην Ιταλία φοιτητής. Και εκεί πέρα η πληροφόρηση ήταν μονόπλευρη. Δηλαδή, ο Κροάτης ήταν αυτός που πολεμούσε για την ανεξαρτησία. Ο Μουσουλμάνος ήταν πάντα ο κακόμοιρος. Αλλά δεν ήταν έτσι. Στην Ελλάδα μπορεί να υποστηρίζαμε τους Σέρβους, αλλά δεν ξέραμε τι γινόταν. Και υπήρχαν κάποια ονόματα που δεν τα είχαμε ξανακούσει. Βοσνία. Τι, δεν το είχαμε ξανακούσει εμείς. Τι ήταν η Βοσνία. Έπειτα, στο δημοτικό για παράδειγμα, όταν πηγαίναμε σχολείο, μαθαίναμε ότι η Ιουγκοσλαβία ήταν ορθόδοξη. Και ξαφνικά βλέπαμε να γίνεται ένας θρησκευτικός πόλεμος εκεί. Ένας χαμός δηλαδή γινότανε. Πράγματι εκεί υπήρχε ένα μοσαϊκό εθνοτήτων στην Ιουγκοσλαβία. Υπήρχαν οι Σέρβοι, υπήρχαν οι Μουσουλμάνοι, υπήρχαν και οι Κροάτες. Και σε αυτό το μοσαϊκό των εθνοτήτων που δημιουργήθηκε και έγινε κράτος, ξαφνικά άρχισαν να μαλώνουν μεταξύ τους. Ήταν ξαφνικά όμως αυτό ή μήπως δεν ήτανε. Μήπως υπήρχε η προϊστορία.
Αυτό εξέταζα εκεί πέρα. Αυτό ξεκίνησαμε να εξετάζουμε. Από πού προέρχονταν όλο αυτό, γι' αυτό δώσαμε τα ιστορικά στοιχεία. Όλος αυτός ο χαμός λοιπόν, όλο αυτό η μίξη και σύν της άλλης και τα άλλα γεγονότα όπως τα Σκόπια που θέλανε να μας πάρουν το όνομα της Μακεδονίας στη δεκαετία του 90, μας κάνανε να τα έχουμε χάσει λίγο. Μήπως και τα Σκόπια όμως ήταν πιο παλιό θέμα. Άμα κάναμε μια εκδρομή για παράδειγμα 2-3 χρόνια, τη δεκαετία του 80 για παράδειγμα, και φεύγαμε από μέσω Ιουγκοσλαβίας για να πάμε στην Ιταλία, όπως το είχαμε κάνει, θα βλέπαμε πινακίδες να λέγανε καλώς ήρθατε στη Μακεδονία, μέσα στα Σκόπια. Και λέγαμε τι γινόταν τώρα εκεί. Το είχα κάνει με την οικογένειά μου αυτό. Και πραγματικά τότε μου είχε κάνει εντύπωση. Με το πέρασμα των χρόνων τώρα και μετά το τέλος του πολέμου της Ιουγκοσλαβίας, θεωρώ το τέλος του πολέμου της Ιουγκοσλαβίας ουσιαστικά ήταν το λυκόφως του ελληνικού πατριωτισμού, έτσι. Δηλαδή το τελευταίο φως του ελληνικού πατριωτισμού. Και λέω ελληνικού πατριωτισμού γιατί τότε στον πόλεμο της Ιουγκοσλαβίας ο Σέρβος είχε ταυτιστεί με τον Έλληνα, ο Μουσουλμάνος με τον Τούρκο και ο Κροάτης με τον Γερμανό ή τον Αμερικάνο. Πείτε, αλλά ο Γερμανός είναι ο εχθρός, έτσι, παραδοσιακά. Γι' αυτό λέω πατριωτισμού, γιατί είχαμε ταυτιστεί τότε με αυτός. Αυτό ήταν ίσως το τέλος, γιατί θυμάμαι και μια συναυλία που είχε γίνει τότε αντίον του πολέμου με το Θεοδωράκη στο Σύνταγμα, όπου έβλεπα κίτρινες βυζαντινές σημαίες να κυματίζουν μαζί με τις κόκκινες. Τότε, από τότε και μετά, υπήρξε μία παραπληροφόρηση. Μπήκε η δυτική προπαγάνδα μέσα στην ελληνική κοινωνία. Εξομοιώθηκε ο Σέρβος με τον Μουσουλμάνο και τον Κροάτη. Παρουσιάστηκαν τα γεγονότα στη Σρεμπρένιτσα ως γενοκτονία. Είδαμε διπλωμάτες και πολιτικούς Έλληνες να καταθέτουν στεφάνι στο νεκροταφείο της Σρεμπρένιτσα. Τρελά πράγματα δηλαδή. Μέχρι πρότινος, πριν 2 χρόνια, κάτι έκανε η Μπακογιάννη εκεί υπέρ του Κωσόβου στο Συμβούλιο Ασφαλείας. Άμα γινόντουσαν αυτά τη δεκαετία του 90, όλοι θα λέγαμε ότι ήταν προδοσία. Και όμως τώρα δεν άνοιξε μύτη. Αυτό που κατάλαβα τώρα, γιατί έγραψα αυτά τα βιβλία, ξεκίνησα να γράφω αυτά τα βιβλία γιατί από την έρευνα που έκανα το 2009 στην Πάνια Λούκα είδα ότι η παραπληροφόρηση των μέσων μαζικής ενημέρωσης πηγαίνει μαζί με τα συμφέροντα των μεγάλων δυνάμεων. Τι θέλω να πω. Θέλω να πω το εξής, ότι η παραπληροφόρηση, όχι μάλλον τα μέσα μαζικής ενημέρωσης προσφέρουν τη μισή αλήθεια πάντα και αυτή η μισή αλήθεια εξυπηρετεί τα συμφέροντα των μεγάλων δυνάμεων. Παράδειγμα, Κροατία. Κατά τη διάρκεια του πολέμου. Κάποιος θα έλεγε ότι στην Κροατία οι Κροάτες πολεμούν για την ανεξαρτησία τους. Σύμφωνοι. Όμως στην Κροατία, μέσα στην Κροατία, υπήρχε και το κρατήδιο της Κράινα, όπου αποτελούνταν από Σέρβους που θέλαν και αυτή την ανεξαρτησία τους. Μίλησε κανένας γι' αυτό? Όχι. Κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, τι κάνανε οι Κροάτες? Οι Κροάτες στο Γιασένοβατς και στην Κράτινα κατέσφαξαν χιλιάδες Σέρβους. Όταν γινόταν ο πόλεμος στην Ιουγκοσλαβία, τα δυτικά μέσα μαζικής ενημέρωσης μίλησαν καθόλου γι' αυτό? Όχι. Το ίδιο και στη Βοσνία. Τι ήταν η Βοσνία? Μια επαρχία. Ουσιαστικά η επαρχία era ένα γεωγραφικό μέρος. Ξαφνικά ο Τίτο το έκανε κράτος. Ποιοι ήταν εκεί μέσα? Σέρβοι, Μουσουλμάνοι και Κροάτες. Τι ήταν οι Μουσουλμάνοι? Τα απομεινάρια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Εξισλαμισμένοι Σέρβοι ουσιαστικά, έτσι. Και τι κάνανε αυτοί οι Μουσουλμάνοι? Θέλανε ανεξαρτησία. Μήπως σας θυμίζει τη Θράκη? Μήπως σας θυμίζει τη Θράκη αυτό? Μήπως πολλαπλασιαστήκαν και θυμίζει τη Θράκη? Άρα ταυτίζεται ο Έλληνας με τον Σέρβο? Ταυτίζεται. Μιλάει όμως κανένας Σέρβο? Δεν μιλάει κανένας. Λοιπόν, το πρώτο, για τα βιβλία τώρα θα σας πω. Το πρώτο βιβλίο που έγραψα ήταν ο πόλεμος στη Βοσνία. Και έκανα γύρω στα 5 χρόνια να το γράψω αυτό το βιβλίο. Αυτό ξεκίνησε από
την έρευνα που σας είπα πιο πριν, που έκανα στην Πάνια Λούκα το 2009, που με βοήθησε πάρα πολύ ο δημοσιογράφος Μίλαν Κνέζεβιτς, εκεί που μου έδωσε πάρα πολύ μεγάλο υλικό. Σε αυτό το βιβλίο, προκειμένου τώρα να το κάνω ώστε να μπορέσουν όλοι να το καταλάβουν, το πήρα από την αρχή, από το μηδέν, και ξεκίνησα με τα ιστορικά στοιχεία. Τα ιστορικά στοιχεία μιας περιοχής πολύ περίεργης, και θα σας δώσω παράδειγμα γι' αυτό, να καταλάβετε. Και το πήρα από εκεί, έφτασα μέχρι στην ίδρυση της Ιουγκοσλαβίας, τη διάλυση της Ιουγκοσλαβίας, και φυσικά μετά ξεκίνησαν τα χοντρά, δηλαδή προπαγάνδα, προβοκάτσιες, είσοδος των εθελοντών μουσουλμάνων, μουτζαχεντίν, που υπήρχαν εκεί πέρα, των δυτικών εθελοντών από Ιταλία, Γερμανία και ιστορίες που πήγαν εκεί πέρα, και φυσικά έφτασα μέχρι και τους πρωταγωνιστές. Μέσα σε αυτό το βιβλίο υπάρχουν και δύο ιδιαίτερα κεφάλαια. Το πρώτο κεφάλαιο αναφέρεται ουσιαστικά σε αυτό που μιλήσαμε πιο πριν, και αγαπητοί συνομιλητές, στα εγκλήματα που κάνανε μουσουλμάνοι ή Κροάτες εναντίον του σερβικού πληθυσμού. Το δεύτερο είναι το παραμύθι της Σρεμπρένιτσα, που μας έχουν πρίξει με τη Σρεμπρένιτσα και το παραμύθι έτσι. Αποδεικνύεται μέσα ότι το αντίθετο έγινε γενοκτονία εναντίον των Σέρβων και όχι γενοκτονία εναντίον των μουσουλμάνων. Σε αυτό, κλείνοντας, οι μάχες θα πλαισιώνουν τα παραπάνω, γιατί υπάρχει μια χρονολογική σειρά, και στο τέλος, σαν συμπλήρωμα αυτού του βιβλίου τώρα έρχεται το δεύτερο βιβλίο, το οποίο ποιο είναι? Το δεύτερο βιβλίο είναι το Εχμάλωτοι στη Βοσνία. Το βιβλίο Εχμάλωτοι στη Βοσνία είναι ουσιαστικά το ντοκιμαντέρ Λιούμπι Μπράτα, που το έχει γυρίσει ο δημοσιογράφος Μίλαν Κνέζεβιτς, και αναφέρεται σε μια ομάδα Σερβοβόσνιων, οι οποίοι έπεσαν στα χέρια των Μουτζαχεντίν. Ποιοι είναι οι Μουτζαχεντίν τώρα? Ακούτε τη λέξη Μουτζαχεντίν. Οι Μουτζαχεντίν ήταν μουσουλμάνοι, οι οποίοι είχαν έρθει από όλες τις Ισλαμικές χώρες του κόσμου και είχαν δημιουργήσει την ταξιαρχία Ελ Μουτζαχεντίν. Αυτή την ταξιαρχία Ελ Μουτζαχεντίν έκανε τρομερά εγκλήματα εκεί. Σφάζαν, κόβαν κεφάλια, αυτό δείχνει το ντοκιμαντέρ. Και δεν θα έχει σαν σκοπό να κάνει τον αναγνώστη να ιδιάσει, αλλά να τον αφυπνίσει και να καταλάβει τι έχουμε εδώ μέσα. Γενικά στον ελλαδικό χώρο, έτσι. Και όχι μόνο. Και σε όλη την Ευρώπη. Το τρίτο βιβλίο που κλείνει τη τριλογία αυτή είναι ο πόλεμος στο Κόσοβο. Ο πόλεμος στο Κόσοβο, όπως και στο πρώτο βιβλίο, έχει την προϊστορία προκειμένου να καταλάβει ο αναγνώστης τι γίνεται. Έχει μια ιδιαιτερότητα σε σχέση με το βιβλίο της Βοσνίας, ότι αναφέρεται περισσότερο σε επιχειρησιακά γεγονότα, δηλαδή σε στρατιωτικά, σε μάχες. Οπότε μπορεί να είναι χρήσιμο και σε κάποιους που ασχολούνται με στρατιωτικά αντικείμενα. Τώρα, γιατί σας είπα πιο πριν ότι θέλω να το πιάσω από το μηδέν ώστε να το καταλάβει ο καθένας. Προσέξτε, θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Τι γινόταν στη Ιουγκοσλαβία. Στη Ιουγκοσλαβία, η Ιουγκοσλαβία ήταν ομόσπονδο κράτος, δηλαδή αποτελούνταν και από πολλά άλλα ομόσπονδα κρατήδια. Τι γινότανε? Όπως είπαμε και πιο πριν, υπήρχε το ομόσπονδο κράτος, για παράδειγμα της Κροατίας, που υπήρχε μέσα στη Ιουγκοσλαβία. Τώρα θα ζαλιστείτε λίγο. Μέσα στη Ιουγκοσλαβία, αυτό το ομόσπονδο κράτος της Κροατίας είχε καθολικούς. Μέσα στην ομόσπονδο κράτος της Κροατίας υπήρχε η Κράινα, μια περιοχή που είχε Σέρβους. Κάτω από το ομόσπονδο κράτος της Κροατίας υπήρχε η Βοσνία, που αποτελείται, όπως είπαμε, από τρεις εθνότητες: Σέρβους, Μουσουλμάνους και Κροάτες. Σέρβοι θέλαν να μείνουν στη Ιουγκοσλαβία, Μουσουλμάνοι και Κροάτες δεν θέλανε. Ναι, αλλά μέσα σε αυτό το κράτος της Βοσνίας υπήρχε και το κρατήδιο της Δυτικής Βοσνίας, Frikli Tablic, ο οποίος ήθελε να μείνει στη Ιουγκοσλαβία. Ζαλιστήκατε λίγο. Γι' αυτό σας λέω ότι είναι λίγο... το πιάσα από το μηδέν για να το καταλάβει ο καθένας σας. Τώρα, θέλω να ζητήσω ένα συγγνώμη, γιατί μέσα σε αυτά τα δύο βιβλία δεν έχω συμπεριλάβει στα εγκλήματα δύο τρομερά εγκλήματα για μένα που έγιναν εκεί. Το ένα αναφέρεται στο κοριτσάκι Μίριανα, 12 χρονών, που σκοτώθηκε, το σφάξανε Μουτζαχεντίν στη Βοσνία και το βιάσανε. Και το άλλο στο κοριτσάκι Μάριτσα Μίριτς, αν δεν κάνω λάθος, στο χωριό Πελοπόνιε το 1999, που ήταν ανάπηρο. Σε αυτό δεν τα έβαλα μέσα γιατί το πρώτο πραγματικά το αμέλησα και το δεύτερο δεν το ήξερα μέχρι πρώτης. Τώρα,
Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους εσάς που ήσασταν εδώ. Να ευχαριστήσω τον Μίλαν Κνέζεβιτς, τον δημοσιογράφο από την Μπάνια Λούκα, που μου είχε δώσει το υλικό αυτό και μπόρεσα να γράψω το πρώτο βιβλίο και το δεύτερο. Τη γυναίκα μου, Ντούση Σαμονικούβιτς, που με βοήθησε πολύ στην μετάφραση του Γιου Μπράτα. Το Σλάβιτσα που ήρθε από Μπάνια Λούκα για να με δει, για να δει το βιβλίο αυτό. Και γενικά όλους εσάς που με δώσατε τη δύναμη αυτή για να φτιάξω αυτά τα βιβλία. Σας ευχαριστώ πολύ όλους σας. Πριν τελειώσουμε, θα ήθελα να δώσω ένα αναμνηστικό στο Σλάβισσα που έχει έρθει από την Μπάνια Λούκα, αναμνηστικό του συλλόγου μας, μόνο και μόνο για να θυμάται την εκδήλωση. Όποιος θέλει να κάνει κάποια ερώτηση, πολύ ευχαρίστως να τον ακούσουμε. Και κάτι άλλο, γιατί ήμουν σίγουρος στο το ρωτάγατε, αλλά δεν το ρωτήσατε, είναι ότι κάποιος θα μπορούσε να ρωτήσει γιατί δεν αναφέρω εγκλήματα Σέρβων. Λοιπόν, από την έρευνα που έκανα, κατάλαβα ότι ό,τι έχει βαρύνει τους Σέρβους ως έγκλημα προέρχεται από προβοκάτια ή προπαγάνδα. Αν υπήρχε πιθανό έγκλημα σερβικό, εγώ δεν θα βάζα το χέρι μου στη φωτιά να το βάλω σε ένα βιβλίο και να παίξω το μέσο, το παιχνίδι των συστημικών μέσων μαζικής ενημέρωσης, προκειμένου να λιδωρήσω κάποιους που προφανώς θα ήταν και ψέμα, έτσι, γι' αυτό δεν το έχω βάλει εκεί μέσα. Εντάξει, οκ. Όλοι τα είπατε πάρα πολύ σωστά. Γιατί έχω ζήσει πόλεμο, έχω δει και μπόμπες, έχω δει τα πάντα, έχω χάσει στη Βοσνιακή Κρούπα θείο που ζουν τώρα στην Μπάνια Λούκα. Είπατε όλα πολύ σωστά, έτσι, δεν είναι, τα είπατε όλα. Απλά ήθελα να σας ρωτήσω, ξέρετε για το Κόσοβο, ποιος έφερε τόσο κόσμο από τη Αλβανία? Ποιος? Ναι. Ποιος έφερε τόσο κόσμο? Ναι, γιατί Κόσοβο δεν ήταν περισσότερο πληθυσμό Σέρβοι. Τι το καιρό πριν το... Από εκεί ξεκινήσανε τα προβλήματά μας. Γιατί και φίλοι μας είναι από εκεί και γνωρίζουμε από το πρώτο Οπότε σε συνεργασία βέβαια με τα τότε καθεστώτα. Ναι, από εκεί ξεκινήσανε. Και το άλλο που ξεκινήσε που ήταν στην Κροατία ήταν περισσότεροι Σέρβοι και όπως και το παππού μου το αναγκάζανε από το Ιτς να περάσουν, να σας πω ξεκάθαρα, εγώ είμαι Μπιέλιτς, όμως το παππού μου αναγκάζανε να γίνει Μπιέλιτς. Δεν τα αφήσανε ιερά. Ο παππούς δεν άντεξε κάποια περίοδο και μετά έφυγε στη Βόηβοδινα, στη Σερβία, να μπορεί να γλιτώσει όλα αυτά που μεγάλη ιστορία πια έχουμε ζήσει. Και από το Μπιέλιτς βγήκανε Μπέλιτς που μένανε στη Ζάγκρεπ, μένανε Μπιέλιτς που φύγανε στη Βοσνία και Μπιέλιτσι φύγανε στη Βόηβοδινα. Περισσότεροι Νόβι Σάγκ. Είναι από εκεί που είπατε πράγματα. Ξεκινήσαμε, είναι το αρχή, που ξεκινήσαμε τα προβλήματα μας. Γιατί εγώ γνωρίζω και στην οικογένεια έχω ανθρώπους με γεωπολιτική χρόνια, τότε έχω ζήσει πολλά χρόνια με τέτοια πράγματα. Και αυτό σας λέω για μένα, προσωπικά αυτό που ξέρω και τη φίλη μου που είναι, τα είπατε πολύ σωστά όλα. Απλά τα κρύβουνε χρόνια. Τα κρύβουνε χρόνια δυστυχώς. Και ούτε στο Google μπορούμε να βρούμε, γιατί ξέρουμε Google που ανήκει, τότε τι περιμένουμε.
να μας πει κάτι Google. Πρέπει, καλό είναι που έτσι όπως τώρα είναι πάρα πολύ καλό και για τη Σερβία και για την Ελλάδα. Θα ανοίξουμε λίγο μάτια, να σκεφτόμαστε με τα μυαλά μας, να μην βλέπουμε ειδήσει και θα βγαίνει πιο πολλά βιβλία όπως κάνετε εσείς. Μπράβο σας. Παρότι έχεις εστιάσει πάρα πολύ σε βασανιστήρια που έκαναν και από εδώ και από εκεί και δεν είναι κάτι περίεργο, ο άνθρωπος γίνεται κτίνος στον καιρό πολέμου και πάρα πολλά τέτοια στοιχεία, πολλά εγκλήματα και βασανιστήρια γίνονται στο Ριζάδιο. Όμως θέλω να ρωτήσω το εξής. Για τον Γκάρατζης που τον καταδικάσανε, η έρευνά σου τι λέει? Τι το μιλώσει? Όσον αφορά τα εγκλήματα, Ο Γκάρατζης, για τα εγκλήματα μιλάς τώρα. δεν ξέρουμε, είναι αλήθεια ή δεν είναι? Εγκλήματα όχι, δεν έχει κάνει. Καταδικάστηκε. Μπορεί να καταδικάστηκε, αλλά αθωώθηκαν για παράδειγμα τόσοι Αλβανοί και τόσοι Βόσνοι οι οποίοι έχουν κάνει πραγματικά εγκλήματα. Οπότε δεν μου λέει κάτι αυτό. Έχουμε αποδείξει για αυτό το πράγμα. Γιατί η προπαγάνδα μπορεί να λέει ότι θέλει. Έχουμε αποδείξει. Όχι. Άμα θέλετε να σας πω για εγκλήματα Σέρβων, μπορώ να σας πω ένα περιστατικό. Αλλά αυτό το περιστατικό, επειδή το έχουν εκμεταλλευτεί Τούρκοι και το έχουν περάσει υπότιτλους στο YouTube, δεν μπαίνω στη διαδικασία. Ο Αρκάν, ναι, έχει κάνει εγκλήματα, όχι όπως το νομίζουμε. Έχει κάνει εγκλήματα, δηλαδή πιάτσικο. Έχει κάνει πιάτσικο, να το πω έτσι. Σίγουρα, δηλαδή, θα έχουν... Κοίτα, σε όλους τους στρατούς υπάρχουν. Αλλά μιλάμε κατά κανόνα, έτσι. Κατά κανόνα, άλλο να παίρνει ολόκληρη η ταξιδαχέλη του Τζακετίνου και να τα κάνει λίπα, γιατί το λέει η θρησκεία τους, κόψουν τα κεφάλια, και άλλο να υπάρχουν δύο θρησαλίτες οι οποίοι κάνουν αυτά τα πράγματα. Αυτό. Ότι υπήρχε για παράδειγμα μια παραστατική ομάδα η οποία έδρασε στο Κόσοβο και έδρασε άσχημα, υπήρχε. Αυτές οι παραστατικές ομάδες συνήθως βάζουν μια στολή, το παίζουν πατριώτες, αλλά κάνουν εγκλήματα. Έτσι. Αυτές όμως οι παραστατικές ομάδες ήταν 8 άτομα όλο και εδώ. Μην νομίζετε δηλαδή ότι είναι ο κανόνας. Και γι' αυτό λέω ότι αυτή την ομάδα, εγώ δεν την άφερα και το λέω στο πρόλογο μου, δεν θα παίξω το παιχνίδι των Τούρκων, να το πω έτσι, που βάζανε υπότιτλους από κάτω και το παίζανε ότι είναι η ηθική αυτή του πολέμου. Ποιοι οι Τούρκοι τώρα, έτσι. Επειδή βγήκε ένας Σέρβος από αυτή την ομάδα και είπε εμείς κάναμε αυτά. Ωραία, τα κάνανε αυτά, αλλά αυτός δεν είναι ο κανόνας. Από αυτή την άποψη. Δυστυχώς το βλέπουμε και σήμερα. Δυστυχώς το βλέπουμε και σήμερα με τον Αλγκολάνη στη Συρία, που έχουν διαπράξει τόσα εγκλήματα και τον έχουν φέρει ειρηνικά, μας τον παρουσιάζουν ως έναν ηγέτη της Συρίας, της μεταβατικής περίοδος. Βλέπουμε οι Μουτζαχεντίν τι έχουν κάνει στο παρελθόν, τι κάνανε πριν πρόσφατα χρόνια στους χριστιανικούς λαούς, πώς έχουν διαπράξει εθνοκαθάρσεις σε διάφορα σημεία και κανένας δεν μιλάει. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Τώρα μιλάμε για κάποια εγκλήματα, αν έχουν γίνει μεμονωμένα περιστατικά, εννοείται ότι είναι καταδικαστέα. Αλλά να δούμε ποιους έχουν φέρει οι δίθεν δημοκρατικοί για να ηγηθούν κάποιες χώρες. Ευχαριστώ πολύ. Καμία ερώτηση. Εντάξει, ακούμε. Ποιες ήταν οι μεγαλύτερες προκλήσεις, μια πιο γενική ερώτηση θα κάνω, γιατί δεν έχω εντεθεί στα βιβλία. Ποιες ήταν οι προκλήσεις που αντιμετωπίσατε κατά τη συγγραφή του βιβλίου σας, αλλά κυρίως κατά την έρευνα που διεξάγατε για τη συγγραφή αυτού του βιβλίου σας? Προκλήσεις εννοείται ποιος με εμπόδισε? Όχι, προκλήσεις που συναντήσατε, δηλαδή τα ερίσματα και όλα αυτά που συναντήσατε. Αυτό ξεκίνησε γιατί άρχισαν να λένε, καταρχάς ήθελα να φτιάξω ένα βιβλίο για τις μάχες. Αλλά από εκεί και πέρα έβλεπα την κατάσταση να αλλάζει. Και να αλλάζει άδεν και στον ελλαδικό χώρο. Δηλαδή είδαμε πως είναι η κατάσταση τώρα σήμερα, για παράδειγμα, πως είναι έτσι. Οπότε άρχισε η παραπληροφόρηση να γίνεται ως πληροφόρηση. Έπρεπε να τα μαζέψω αυτά, να πάω να τα μαζέψω και να τα βάλω σε ένα βιβλίο ώστε να υπάρχουν. Να υπάρχουν, δηλαδή, να υπάρχει η αντίθετη άποψη. Η άλλη όψη του νομίσματος που λέμε. Εντάξει, δεν ξέρω αν κατάλαβα καλά την ερώτηση βασικά για τις προκλήσεις. Όχι, η ερώτηση είναι κατά την έρευνα που κάνετε, τι προκλήσεις αντιμετωπίσατε, τι απρόβλεπτα, τι εντάσεις, οτιδήποτε. Όχι, δεν μπορώ να πω ότι αντιμετώπισα κάποια απρόβλεπτα εντάσεις, γιατί στην Πάνια Λούκα ήταν πολύ φιλικό το περιβάλλον.
και με πήγανε ουσιαστικά στοχευμένα. Με πήγανε σε σύλλογο βετεράνων, σε σύλλογο πρώην εχμαλώτων, μου δώσαν το υλικό από έναν οργανισμό εκεί, δεν θυμάμαι το όνομά του, άλλο υλικό από το δικό του Μίλαν Κνέζεβιτς, δεν είχα κανένα θέμα από εκεί. Δεν πήγα σε μέρη ταφής, όπως αναφέρω στο βιβλίο του Λιούμπι Μπράτα, το δεύτερο, το φύλλα, το εχμάλωτη στη Βοσνία, όπου μέσα στη Βοσνία, όπου εκεί όντως υπάρχει θέμα το να πας, γιατί μπορεί να βρεις κάτι και οπότε μπορεί να σε περιμένουν. Δεν πήγα μόνο στην Πανιαλούκα, οπότε δεν είχα κανένα θέμα εκεί, κάτι ιδιαίτερο. Και να δευτερολογήσω, σύμφωνα με την ανάλυση που έχετε κάνει σήμερα, πώς εξελίσσονται αυτές οι σχέσεις στη Βοσνία και στο Κόσοβο? Έχουν ομολογηθεί, ας πούμε? Για τη Βοσνία είναι, από ό,τι βλέπω, ένα χάος πάλι. Δηλαδή πάλι μίξη κατάσταση. Δεν το βλέπω να κρατάει για πάρα πολλά χρόνια, να το πω έτσι. Γιατί αυτή η μίξη που υπάρχει ομαλοποιεί μια κατάσταση, αλλά πάντα υπάρχει έχθρα. Κάτι τους κρατάει κάτω προκειμένου να μην σκοτωθούν πάλι μεταξύ τους. Για το Κόσοβο δεν το συζητώ, είναι όπως η Βόρεια Κύπρος αυτή τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή έχουν εξαφανιστεί οι Έλληνες, οι Σέρβοι που υπάρχουν στο Κόσοβο, όπως έχουν εξαφανιστεί οι Έλληνες που υπήρχαν στην Κύπρο. Είναι πολύ δύσκολη η κατάσταση εκεί. Δεν βλέπω να γίνεται βέβαια πολύ προσοχή έτσι. Άποψή μου. Δεν βλέπω να γίνεται πόλεμος γιατί ποιος θα τον κάνει. Οι Σέρβοι μέχρι πρώτη δεν είχαν στρατό, έτσι. Δεν υπήρχε θητεία. Υπάρχει μόνο ένας επαγγελματικός στρατός, ο οποίος είναι πάρα πολύ μικρός. Και η Αλβανία αυτή τη στιγμή έχουν ακόμα μέσα τους Αμερικάνους. Οπότε πώς θα γίνει πόλεμος εκεί. Δεν βλέπω κάτι τέτοιο να γίνεται. Τα μνήμα όμως, έτσι, δεν είμαι και αισθητικός άλκης. Μια ανάλυση αυτό. Μπορώ να σας ρωτήσω, ξέρετε αυτή τη στιγμή πως η ΝΑΤΟ έχει φύγει από το Κόσοβο πριν μια εβδομάδα περίπου. Έφυγε μια εβδομάδα. Πήγανε, αλλά ποιος ήρθε, κανείς δεν ξέρει, όλοι πήραμε σοκ, ήρθαν οι Τούρκοι. Ναι, και μιλάμε και πιστεύαμε, μου στείλανε φωτογραφίες με όλα. Αυτό είναι καινούριο, δεν Αυτό είναι καινούριο, ναι, που κρύβουν. Αυτά μόνο πρέπει να ξέρετε κάποιος που ζει εκεί να σας τα έχει πει. Πριν περίπου δύο εβδομάδες, όντως όλο ΝΑΤΟ και χαρήκανε όλοι, λέει μπράβο κάτι συμβαίνει. Σε 3 μέρες ήρθαν από την Τουρκία, όλοι ρωτάμε. Ποιοι είσαστε, με τι βάση μπαίνετε, σαν να μπαίνετε στο σπίτι μου με ποια δικαιώματα. Τι συμβαίνει. Κανείς δεν απαντάει, κανείς. Δεν ξέρω, μου φαίνεται κάπως το είπε, πολύ παράξενο το έχετε ακούσει, γιατί αυτό τώρα είναι κάτι που δεν ταιριάζει με πολλά πράγματα. Είναι κάτι καινούριο. Ναι, αυτό τώρα περιμένουμε όλοι που μας ενδιαφέρουν αυτά τα θέματα. Είμαστε stand-by που λέμε, όπα, τι θα γίνει. Αυτά είναι τώρα λίγο απάντηση που δεν ξέρουμε. Η λογική λέει ότι οι Αμερικανοί παρέδωσαν στους Τούρκους την τεράστια βάση που έχουν εκεί στο Κόσοβο. Λοιπόν, το κατάλαβε. Και οι Τούρκοι ΝΑΤΟ. Ναι. Εκεί εμείς είμαστε στον ΝΑΤΟ, ας συγκέντρωσαν εσάς. Και Έλληνες. Εκεί. Αυτά είναι καινούργια. Φύγαν οι Γάλλοι και οι Αμερικάνοι και παρεδώσαν στη τουρκική δεξιαρχία με κάποια τμήματα από άλλες χώρες. Φιλανδοί, Σλοβάκοι και κι άλλους. Δεν είναι μόνο Τούρκοι. Να ρωτήσω την κυρία Ζωή από κοινωνική πλευρά, τι θα έλεγε. Πιστεύεις ότι θα μπορούσε να δοθεί κάποια άλλη λύση για να σταματήσει αυτή την υποδαβλίουσα κατάσταση που μένει υποθάλπτος, εν πάση περιπτώσει, που μπορεί κάποτε να ξεσπάσει? Θα υπήρχε κάποια άλλη λύση σε αυτή την περίπτωση? Θεωρώ ότι όσο θεωρώ ότι οι μεγάλες δυνάμεις που έχουν τα δικά τους συμφέροντα δεν πρόκειται να αφήσουν τους λαούς της περιοχής να τα λύσουν ειρηνικά. Εγώ θεωρώ οι λαοί αν αφήνονταν μόνοι τους θα μπορούσαν να βρουν ειρηνικές λύσεις, αλλά δεν θεωρώ θα τους αφήσουν. Άγιοι, έλα.
ήμουν στον Αρκάν και στο Κόσοβο στην τρομοκρατική και μετά στο Σερβικό στρατό στο Κόσοβο και δεν είδα εγκλήματα Σέρβων. Μπορεί να ήταν τόσο καλά κρυμμένα που να μην τα άκουσα και όλα από τους αξιωματικούς που έκανα παρέα. Μπορεί να ήταν καλά κρυμμένα, αλλά ο κανόνας ήταν αυτός. Δεν βασανίζαν οι Σέρβοι. Πουθενά δεν ακούστηκε. Υπήρχε ένα χάπι που το έδινε στον εχμάλωτο και σου έλεγε τι έκανε στο δημοτικό. Δεν βασανίζαν, ήταν η νοοτροπία. Η αξιωματική ήταν ευγενής. Ήταν σαν βυζαντινοθρεμένοι πραγματικά. Υπήρχαν χωρικοί οι οποίοι ήταν πρωτόγονοι, αλλά αυτοί ακούγανε με ευλάβεια τους αξιωματικούς. Δεν υπήρχε ένα αλαλούμ όπως στο μουσουλμανικό και στο κροατικό στρατό, οι οποίοι αφήναν τους εχμαλώτους γδαρμένους με μαχαίρι σε σημεία οδικά ώστε να φαίνονται γδαρμένοι και να πέφτει το ηθικό των Σέρβων, ή που βρίσκανε μωρά στους φούρνους ή που φτιάχναν σε κάποια περιοχή στα υψώματα ανασκορπισμούς έτσι για να τρομάζουν τους Σέρβους. Ή στο Κόσοβο που 10 χρόνια σκάβανε όλα τα σπίτια για να κάνουν στοές ώστε να προετοιμάσουν το 98 το Αντάρτικο και να καταφέρουν να πάρουν το 60% του Κόσοβου, δεν θυμάμαι τώρα. Και όταν έκανε αντεπίθεση ο Μιλόσεβιτς με την αστυνομία και τον Αρκάν και όλες τις δυνάμεις και πήραν το Κόσοβο πίσω, τότε το ΝΑΤΟ έστειλε τα αεροπλάνα το 99 τον άλλο χρόνο και άρχισαν οι πολέμοι. Το 98 μάλιστα το σχέδιο ήταν τόσο καλά οργανωμένο ο ξεσηκωσμός που είχαν προγραμματίσει συγκεκριμένη μέρα σφαγή όλων των χριστιανών, ώστε να μην προλάβει αν τη δράση η αστυνομία και όλα αυτά. Δηλαδή πλησίαζαν Τούρκοι πράκτορες τους Αλβανούς νοικοκυρέους και τους λέγανε την τάδε ημερομηνία πρέπει να σκοτώσεις τον τάδε γείτονα. Περισσότεροι δεν θέλανε να πουλάνε το φασίσι τους, θέλουν να καλλιεργούν διάφορα, δεν θέλουν να σκοτώσουν κανένα. Αν δεν σκοτώσεις την τάδε ημερομηνία το γείτονά σου θα σου κάψουμε το σπίτι, θα. Και έτσι ο πιο αθώος Αλβανός ντόπιος έπρεπε να σκοτώσει ένα γείτονά του συγκεκριμένη ημερομηνία και αποδεκατίστηκαν χωριά και γλίτωσαν πολλά χωριά επειδή έτυχε ένας Αλβανός να φοβηθεί και να καταδώσει στην αστυνομία το σχέδιο. Και έτσι γλιτώσαν κάποια χωριά. Κάτι τέτοιο θα γίνει και στην Ελλάδα. Δηλαδή η εφημερίδα Pravda γράφει ότι μετά τον βομβαρδισμό στο Ιράν, άμα γίνει ξεσηκωμός υπέρ του Ιράν από όλους τους μουσουλμάνους, θα έχει η Ελλάδα 2 αιματηρούς εμφύλιους πολέμους. Ο πρώτος θα είναι μεταξύ όλων των μουσουλμάνων που είναι εδώ πέρα φίλοι του. Τέλος πάντων, αν κατασταλούν αυτοί οι μουσουλμάνοι, από την αστυνομία θα επέμβει ο Τούρκος ο Ερντογάν για τα δικαιώματα των μουσουλμάνων. Από ό,τι θυμάμαι η εφημερίδα Pravda πριν 14 χρόνια το γράφει με πληροφορίες από μυστικές υπηρεσίες, όχι τυχαία, και με ορθογραφούν φίλοι μου εκεί. Και αν κατασταλεί εξέγερση των μουσουλμάνων που θα εξεγείρονται υπέρ του Ιράν, ο Τούρκος θα επέμβει για τα δικαιώματα των μουσουλμάνων και προς έκπληξη όλων, λέει η Pravda, η κυβέρνηση θα λάβει όχι το μέρος της αστυνομίας και των πολιτών και που υπερασπίζονται τη ζωή τους, αλλά το μέρος των μουσουλμάνων και των Τούρκων. Έτσι γράφει η Pravda. Και θα γίνει μια σύγκρουση αστυνομία, στρατού και κυβέρνησης, θα αναγκαστεί να φύγει η κυβέρνηση, να πει κάτι, μια πρόχειρη, η οποία σε συνεργασία με την Ελληνική Εκκλησία και τη Ρωσική Εκκλησία θα καλέσει σε βοήθεια τη Ρωσία. Η Ρωσία σταματήσει τον Ερντογάν, τον Τούρκο δηλαδή όποιον θα είναι, και τότε οι Αμερικάνοι θα κάνουν την αντεπανάσταση ενάντια σε αυτή την προσωρινή κυβέρνηση με ένα καινούριο εμφύλιο αιματηρό με όλους τους μουσουλμάνους που πρόσκειται στο ISIS, στους μουσουλμάνους που πρόσκειται προς το μέρος των Τούρκων και του ISIS και του ΝΑΤΟ και όλοι αυτοί. Και μετά από αυτό το δεύτερο εμφύλιο θα αναδυθεί η Βυζαντινή Αυτοκρατορία που περιμένουμε με τη βοήθεια της Ρωσίας.